Έχει το Διούδη κάτω από τα δοκάρια. Γιώχανσον και Ινσούα στα κράτη άμυνα. Ο Σχένκεφελντ με τον Κολοβέτσιο είναι ίδιο στόπερ. Κουρμπέλης, Δόνης και Ζαχίντ τριάδα στην μεσαία γραμμή. Ο Μπουζούκης, ο Χατζηγιοβάνης και στην κορυφή της επίθεσης ο Μακέντα. Την προηγούμενη εβδομάδα ο προπονητής του Παναθηναϊκού είχε επιλέξει να είναι εσωτερικός ο δεξιός εξτρέμ, ουσιαστικά αφήνοντας όλη την πτέρυγα στον Γιώχανσον. Πάοκ έχει στην εστία τον Πασχαλάκη. Από αριστερά πάει δεξιά ο Βιερίνια. Ίγκασον στο πλάι του Βαρέλα, επιστρέφει ο Γιαννούλης. Εσίτη εξάρι. Ελκαντουρί δίπλα του και πιθανώς πιο μπροστά του. Πέλκας δεκάρι με λιμιό μπίσες βαρ στα πλάγια, Ακπομ στην κορυφή. Εσίτη μπροστά από τα δύο στόπερ. Ελκαντουρί, Βιερίνια αλλάζουν θέσεις. Γενικώς ανακατεύει αρκετά την τράπουλα ο Αμπέλ Φερέιρα περιμένοντας. Ζήτησε ο Δόνης, πήρε ο Ινσούα. Τώρα ο Δόνης κάνει το κοντρόλ. Πέλκας. Ανέβηκε ο Μπίσεσβάρ. Έχει καλές προϋποθέσεις ο ΠΑΟΚ τώρα. Ο Μπίσεσβάρ εκτελεί πλασέ. Out. Στο 3 η πρώτη σημαντική φάση στο μάτς. Έχει κοντράρι. Ο Διούδης την έβγαλε. Πολύ δύσκολη, εξαιρετική επέμβαση. Δεν έχει οπτικό πεδίο. Έχει δύο παίκτες μπροστά του ο Διούδης. Ωραίο πλασέ του Μπίσεσβάρ. Κίνηση του Μπίσεσβάρ στην κορυφή. Ο Ακπομ έχει μείνει πιο πίσω. Η σέντρα πέρασε για τον Πέλκα. Αυτός κατέβασε. Μπίσεσβάρ. Ο Πέλκας, ωραία ντρίπλα ανάμεσα σε τρεις. Η πάσα ο Λιμιός, ο Διούδης. Η μπάλα περνάει. Ο Πέλκας κατεβάζει. Σε πρώτο χρόνο δίνει στον Μπίσεσβάρ. Ξαναπήρε την μπάλα. Κάνει καταπληκτική ενέργεια ανάμεσα σε τρεις. Ο Λιμιός χωρίς χρονοτριβή και ο Διούδης σε δεύτερη δική του πολύ καλή επέμβαση στο μάτς. Και στις δύο κλασικές ευκαιρίες εντός τριών λεπτών την πάσα για τον ΠΑΟΚ την έχει κάνει ο Πέλκας. Κολοβέτσιος. Άλλαξε με τον Ινσούα. Σχένκεφελντ. Αρκετά πίσω ο Κουρμπέλης. Αυτός πάει πιο κοντά στο στόπερ για να ζητήσει μπάλα για να βοηθήσει την οργάνωση. Κεφαλιά του Βαρέλα. Φάουλ στον Μπίσεσβάρ. Ακούμε τον Νίκο Τζουάνι. Ο Γιώργος Δόνης είναι... Ακπομ. Ο Γιαννούλης. Ο Διούδης άλλαξε την πορεία της μπάλας που δεν απομακρύνθηκε. Ο Κολοβέτσιος. Σου του Βιερίνια, δυνατό στο Διούδη. Φωνές του Δόνη να παίξουν καλύτερη άμυνα οι παίκτες του. Μπίσεσβάρ, Λιμιός και Βιερίνια στις τρεις τελικές του δικεφάλου σε αυτά τα πρώτα λεπτά του αγώνα στο Ολυμπιακό Στάδιο. Πάσα, Σχένκεφελντ. Πέλκας τσίμπησε την μπάλα, δεν πέρασε στην περιοχή. Σχένκεφελντ, πολύ καλή δουλειά. Μπίσεσβάρ στο χώρο, Γιαννούλης η σέντρα, η κόντρα, ο Λιμιός, ο Διούδης με το πόδι. Ο Πέλκας, ο Λιμιός, η κόντρα και ο Πέλκας τρίτη κόντρα, κόρνερ. Εδώ ο Διούδης, ο Ακπομ, ο Πέλκας. Οι δύο παρουσίες του Λιμιού, η τρίτη του Πέλκα. Όλος ο ΠΑΟΚ πίσω από αυτή, σε θέση άμυνας. Ο Μπουζούκης ψηλά. Είχε πλησιάσει τον πάγκο όλο ο Μάτος και βγάλει και τη φόρμα του μάλιστα. Σκέφτηκαν οι άνθρωποι... Ο Παναθηναϊκός μοιάζει να βρίσκει λίγο την ισορροπία του μετά από εκείνο το time out για να δροσιστούν οι παίκτες που κάλεσε ο Δόνης και έδωσε τις οδηγίες. Στο να μην απειλείται τουλάχιστον όσο απειλήθηκε στα πρώτα 35 λεπτά. Ο ΠΑΟΚ είναι αυτός που δικαιούται κάτι περισσότερο μετά το πρώτο 45 λεπτό που οι ομάδες πηγαίνουν στα αποδυτήρια χωρίς κάποιο γκολ. Μάτος. Λιμιός με χώρο. Η πάσα χαμηλά για τον Μπέλκα. Πάλι Διούδης. Στην πλευρά του Ινσούα η ανάπτυξη. Ο Πέλκας αφήνει έξυπνα και όταν... Ο Αγιούμπ out.